Τάκι στριφογυριστό που παρασκευάζει παγωτά με αγνά και φρέσκα υλικά. Κάθε μεσημέρι τριγυρνά από γειτονιά σε γειτονιά με τα μάξι το χρωματιστό, όνειρο στον κόσμο των παιδιών. Φράουλα μάστιχα και κεράσι, αν ποιος πάει δεν θα το ξεχάσει. Κρέμα, καραμέλα και λεμόνι, τρως και το μυαλό σου δυναμώνει. Καρτερό, τον παγωτατζή τον γελαστό, έχω 10 ευρώ στον κουμπαρά, φτάνουν για 5-6 παγωτά. Μόλις ακουστεί η μουσική, να με μες στο δρόμο στη στιγμή, μα να αποφασίσω δεν μπορώ, για από τις γεύσεις προτιμώ